άγνωστες πτυχές της ζωής και της δράσης του Νικηταρά. Ο Νικήτας Σταματελόπουλος, η Νικηταράς, η Τουρκοφάγος, 1782-1849, γεννήθηκε στη Μέδουσα της Μεσσηνίας, ένα μικρό χωριό που βρίσκεται στους πρόποδες του Ταϊγέτου, 25 χιλιόμετρα από την πόλη της Καλαμάτας. Καταγόταν από το χωριό Τουρκολέκα, του Δήμου Φαλαισίας της Μεγαλόπολης. Ήταν ανιψιός του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Ο Νικηταράς συνελήφθη το 1839 και καταδικάστηκε, αν και παντελώς αθώος, σε 1,5 χρόνο φυλακή, την οποία εξέτησε στις φυλακίσεις Αίγινας. Όταν αποφυλακίστηκε, η υγεία του ήταν εξασθενισμένη, ενώ έχασε σε μεγάλο βαθμό την όρασή του. Βίωσε την αχαριστία και την αγνωμοσύνη της ελληνικής πολιτείας όταν του αρνήθηκε μία αξιοπρεπή σύνταξη ώστε να ζει αυτός και η οικογένειά του ευπρεπώς. Και αντί αυτού του χορηγήθηκε άδεια επετείας στο ναό της Ευαγγελίστριας κάθε Παρασκευή. Το 1843 του απονεμήθηκε ο βαθμός του υποστράτηγου μαζί με μία πενιχρή σύνταξη. Πέθανε το 1849 σε ηλικία 67 ετών. Τελευταία του επιθυμία ήταν να ταφεί δίπλα στο Κολοκοτρώνη, όπως και έγινε. Ορισμένες άγνωστες πτυχές της ζωής και της δράσης του. Ο Νικηταράς άνοιξε την αυλαία της Επανάστασης, αλλά υπήρξε και ένας από τους πρωταγωνιστές της. Τη νύχτα της 16ης προς 17ης Μαρτίου του 1821 συνεπλάκη με μια ομάδα Τούρκων έξω από την Καλαμάτα. Στις 12 Σεπτεμβρίου του 1829 έριξε τους τελευταίους πυροβολισμούς του αγώνα στην πέτρα της Βιωτίας. Στην νεκρολογία, η οποία δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα αιών, αναφέρθηκε ότι οι μάχες στις οποίες συμμετείχε ξεπερνούσαν σε αρθμό τα χρόνια της ηλικίας του. Τα παραπάνω δεν παρουσιάζονται ως υπερβολή αν αναλογιστούμε ότι εκτός από τις μεγαλύτερες και αποφασιστικότερες μάχες του αγώνα, Βαλτέτσι, Δολιανά, Δερβενάκια, Αράχοβα, Μεσολόγγι, Φάληρο κλπ, συμμετείχε και δεκάδες άλλες. Μέσα σε 4 μόνο μήνες, από τα Μαΐου μέχρι τις 23 Σεπτεμβρίου του 1821, συμμετείχε σε περισσότερες από 20 μάχες και συμπλοκές γύρω από την Τριπολιτσά. Σύμφωνα με την παράδοση, κατά τη διάρκεια της μάχης στα Δερβενάκια άλλαξε 4 σπαθιά, καθώς τα 3 έσπασαν. Μετά το τέλος της σύγκρουσης, χρειάστηκε η ιατρική βοήθεια για να ξεκολλήσει το σπαθί από το χέρι του, καθώς είχε υποστεί βαριάς μορφής αγκύλωση. Κατά την ίδια μάχη, όταν ένιωθε την κούραση να τον καταβάλει, έδινε κουράγιο στον εαυτό του λέγοντας «Κουράγιο Νικήτα, Τούρκους φάσεις». Σύμφωνα με μαρτυρίες των συμπολεμιστών του, ο Νικηταράς κατά τη διάρκεια της Επανάστασης εξολόθρευσε πάνω από 300 Τούρκους. Ο αριθμός δεν είναι υπερβολικός, αν αναλογιστούμε τον αριθμό των μαχών στις οποίες συμμετείχε, την τρομακτική ορμητικότητά του και την ιδιότερη μαχητική του ικανότητα. Ο ίδιος ο ήρωας, σε μια συνάντησή του με τον Γερμανό φιλέλληνα G.F. Bosons, του είπε πως είχε εξολοθρεύσει 300 Τούρκους μέσα σε 1 εξάμηνο. Όταν το γαλλικό εκστρατευτικό σώμα υπό τον στρατηγό Μέζον αποβιβάστηκε στο μπαταλί της Μεσσηνίας με αποστολή την επιτήρηση της αποχώρησης του στρατού του Ιμπραήμ, ο Νικηταράς έσπεψε να προσφέρει τις υπηρεσίες του. Καθόταν τυλιγμένος με την κάπα του στη σκηνή του, τρέμοντας από το πυρετό. Μοναδική του τροφή ήταν λίγες ελιές μέσα σε ένα πύληνο δοχείο. Όταν τον επισκέπτονταν γάλλοι αξιωματικοί, έκρυβε τις ελιές του κάτω από την κάπα του. Ο Μεζόν, όταν του το ανέφεραν, θέλησε να τον περιποιηθεί όπως του άρμοζε. Ο περήφανος οπλαρχηγός αρνήθηκε, λέγοντας ότι δεν του έλειπε τίποτα και ότι η Ελλάδα μπορούσε να θρέψει τους στρατιώτες της. Ταυτόχρονα έκρυβε επιμελέστερα το δοχείο με τις ελιές του.
σε ένα περίπατο του Τερτσέτη και του Πολυζωήδη, αμέσως μετά την πολύκροτη δίκη του Κολοκοτρώνη και την πεισματική άρνηση των δύο δικαστών να τον καταδικάσουν, ο λαός του Ναυπλίου στάθηκε ευλαβικά μπροστά στους διερχόμενους, εκδηλώνοντας έτσι τον απεριόριστο θαυμασμό για τη στάση τους. Ξαφνικά, μέσα από το πλήθος ξεπρόβαλε ο νικηταράς. Πλησίασε το Πολυζωήδη και του είπε δακρυσμένος: «Πρόεδρε, με την ηρωική σου διαγωγή μου πήρες τις δάφνες των Δερβενακίων». Ο νικηταράς ετάφη δίφρα στο Θεόδωρο Κολοκοτρώνη στο Α Νεκροταφείο Αθηνών. Ωστόσο φαίνεται πως ο θάνατος της γυναίκας και των παιδιών του και η έλλειψη στενών συγγενών και άμεσων απογόνων στάθηκε αφορμή να μην ενδιαφερθεί κανένας για τη σωρό του. Τη στιγμή που χώρες με σαφώς μικρότερη στρατιωτική ιστορία από αυτή της Ελλάδας κτενίζουν τα πέρατα της οικουμένης για να ανακαλύψουν οστά στρατιωτών τους, να τα επαναφέρουν στην πατρίδα και να τα ενταφιάσουν με τις πρέπουσες τιμές. Η χώρα μας αγνοεί τη τύχη των οστών των περισσότερων πολεμιστών που χάρη στην προσωπική τους θυσία της επέτρεψαν να συνεχίσει την ιστορική της πορεία.